Η ειδικότητα του της βρεφονιπιοκόμου δεν πρέπει να θεωρείται επάγγελμα, αλλά λειτουργήμα, γιατί ο ρόλος του της βρεφονιπιοκόμου είναι πολύτιμος τόσο για το μικρό παιδί όσο και για την κοινωνία. Το παιδί που έχει λάβει σωστή αγωγή στη βρεφική και νηπιακή ηλικία θα γίνει ένας σωστός ενήλικας χρήσιμος στην κοινωνία. Ο βρεφονιπιοκόμος βοηθά στη διαμόρφωση του χαρακτήρα και της προσωπικότητας του παιδιού, καθώς οργανώνει και εφαρμόζει μερίσιο παιδαγωγικό πρόγραμμα στο βρεφονιπιακό και παιδικό σταθμό, εφαρμόζοντας τις κατάλληλες παιδαγωγικές μεθόδους και συμβάλλοντας ολόπλευρα στην ψυχική, σωματική, ψυχοκινητική, νοητική και γλωσσική ανάπτυξη του παιδιού. Ο βρεφονιπιοκόμος αποτελεί πρότυπο για τα παιδιά της προσχολικής ηλικίας, καλύπτει τις ανάγκες τους, τα βοηθά στην κοινωνικοποίησή τους, ευθύνεται για την ψυχική και σωματική ακεραιότητά τους, προσφέρει γνώσεις, προβάλλει τις αξίες της ζωής, εμπνέει εμπιστοσύνη και δημιουργεί μια μοναδική σχέση μαζί τους. Επίσης, για τη συγκεκριμένη ειδικότητα δεν απαιτείται άδεια ασκήσεως επαγγέλματος, όπως ούτε και πρακτική άσκηση. Ο βοηθός βρεφονιπιοκόμου μπορεί να εργαστεί σε βρεφονιπιακούς σταθμούς του δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, σε μευτικές κλινικές, τμήμα φροντίδας νεογνών, παιδιατρικές και παιδοχειρουργικές, σε κατασκηνώσεις, σε κέντρα οικογενειακού προσανατολισμού, σε κέντρα δημιουργικής απασχόλησης, τα λεγόμενα ΚΔΑΠ, σε ιδιωτικές επιχειρήσεις που διαθέτουν τμήματα για τα παιδιά προσχολικής ηλικίας των εργαζομένων τους, ως ελεύθερος επαγγελματίας, αναλαμβάνοντας τη φροντίδα και αγωγή των βρεφών και μικρών παιδιών, σε παιδότοπους, σε δημιουργικά εργαστήρια για παιδιά. Ως ειδικό βοηθητικό προσωπικό, το λεγόμενο ΕΒΟΠΟΥ, στα γενικά σχολεία προσχολικής πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, δημοτικά σχολεία και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, σε δομές της ειδικής αγωγής και ΔΕΗ ΜΕΑ, σαν ΔΕΛΤΑ-Ε01, ως εργαστηριακός/εργαστηριακή καθηγητής/καθηγήτρια στα ΕΠΑΛ, με την ειδικότητα ΤΑΦΕ0130, σε δημιουργικά εργαστήρια για παιδιά. Συνοψίζοντας, οι απόφοιτοι των ΕΠΑΛ με την ολοκλήρωση των σπουδών τους θα μπορούν να ενταχθούν απευθείας στην αγορά εργασίας με βάση το πτυχίο της ειδικότητάς τους, επίπεδου 4, είτε να επιλέξουν μία από τις 4 επιλογές συνέχισης της κατάρτισής τους. Πρώτον, σε τάξη μαθητείας, πρόγραμμα μάθησης σε εργασιακό χώρο με αμοιβή και ασφάλιση υπό την εποπτεία του ΕΠΑΛ που οδηγεί σε πτυχίο επίπεδου 5. Δεύτερον, συνέχιση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, συμμετοχή στις πανελλαδικές εξετάσεις για την εισαγωγή σε πανεπιστήμια ΑΕΗ και ανώτατες εκκλησιαστικές ακαδημίες. Τρίτον, εγγραφή στα ΙΕΚ, φοιτηση σε Ινστιτούτα Επαγγελματικής Κατάρτισης ΣΑΕΚ για την απόκτηση ειδικότητας επίπεδου 5 με δυνατότητα απαλλαγής από μαθήματα ειδικότητας που ήδη διδάχθηκαν. Τέταρτον, εγγραφή σε άλλη ειδικότητα ΕΠΑΛ, δυνατότητα εγγραφής στη Β' τάξη άλλου τομέα ή στη Γ' τάξη άλλης ειδικότητας για την απόκτηση δεύτερου πτυχίου. Επιπλέον, οι απόφοιτοι μπορούν να εισαχθούν στα ΑΕΗ μέσω ειδικών εξετάσεων.